αποπλάνηση ανηλίκων έχουμε πολλές περιπτώσεις. Εστιάζουμε βέβαια την προσοχή μας αυτή τη στιγμή σε περιπτώσεις που αφορούν τον κλάδο των καθηγητών. Καθ' όλα τα άλλα, βέβαια. Όχι, εγώ δεν θέλω να μιλήσω τώρα κι εσείς γενικά. Έχουμε εδώ, δόξα τω Θεώ, υπουργούς και βουλευτές να μιλάνε γενικά για τα θέματα. Εγώ θέλω για το συγκεκριμένο. Ναι, λοιπόν, θα σας πω τις δύο τελευταίες περιπτώσεις που αφορούν καθηγητές. Η πιο ακραία περίπτωση αφορά ένα 12χρονο μαθητή, ο οποίος δεχόταν μαθήματα από τον 30χρονο καθηγητή, ο οποίος ήταν και σε φροντιστήρια ιδιωτικά. Το παιδί άρχισε να έχει συμπεριφορά πολύ άσχημη, με ενοχικές τάσεις, με κλάματα. Ήθελε να σταματήσει τα μαθήματα, χωρίς βέβαια να εξηγεί τους λόγους τους γονείς τους. Εκείνοι δεν τον πίστευαν ότι δεν έχει μεταδοτικότητα ο καθηγητής του και γι' αυτό δεν θέλει να συνεχίσει. Εγώ όπως ήταν γυναίκα, άντρας, θέλει κάτι ο καθηγητής. Θα σας πω, έχω δύο περιπτώσεις. Αυτή δεν έχει βγει στον αέρα ίσως, γι' αυτό δεν την ξέρετε. Είναι όμως, πρέπει να το προσέξετε, διότι ο κύριος ήταν ομοφυλόφιλος και έβαλε το παιδί σε τομείς σεξουαλική συμπεριφορά, τέτοια που ήταν για το παιδί, ξέρετε, όταν βάλαμε την κάμερα και είδαμε τι ακριβώς έχει συμβεί... Βάλατε την κάμερα και το είδατε? Βέβαια, γιατί το παιδί ήταν αρνητικό πάρα πολύ στο να συνεχίσει τα μαθήματα. Είχε ήδη συνάψει σχέση για ένα μικρό διάστημα με τον συγκεκριμένο καθηγητή. 12χρονο παιδί μιλάμε τώρα. 12χρονο με 30χρονο ομοφυλόφιλο, παρακαλώ, καθηγητή. Εννοείται ερωτική σχέση, είχε συμβεί. Δεν σας ακούω. Ναι, τι άλλο. Διευκρινίστε το, γιατί έχω πάθει σοκ. Λοιπόν, μάλλον μιλάμε για αποπλάνηση. Ιδιαίτερο ήταν το μάθημα. Ιδιαίτερο το μάθημα. 12χρονος ο μαθητής, 30χρονος ο καθηγητής. Κατόπιν λοιπόν της άρνησης του παιδιού να συνεχίσει τα μαθήματα, μπήκαμε στη διαδικασία για να παρακολουθήσουν οι γονείς με ποιο τρόπο, εν αγνία του παιδιού τους, με ποιο τρόπο γίνεται το μάθημα. Και αυτό που διαπιστώσαμε ήταν συγκλονιστικό. Δηλαδή, έβλεπες ένα παιδί που ήθελε να σταματήσει από αυτή τη σχέση, που είχε μπει σε δρόμους που ήταν ξένους για αυτούς και πολύ ενοχικά αισθανόταν. Δεν ένιωθε καλά το παιδί, δηλαδή άρχισε. Δεν ήταν στη φύση. Βέβαια δεν ήταν στη φύση του. Μα καταρχήν δεν μπορεί σε αυτή την ηλικία να έχει σεξουαλική ταυτότητα ένα παιδί, σε καμία περίπτωση. Εντάξει, το μάθημα πού γινόταν, στο σπίτι? Στο σπίτι, στο δωμάτιο του παιδιού. Μέσα στο δωμάτιο του παιδιού. Και η άλλη περίπτωση που έχουμε με την καθηγήτρια, η οποία είχε πάρει και την νομική διαδικασία, βέβαια, δυστυχώς οι γονείς τις περισσότερες φορές για να προστατεύσουν τα παιδιά δεν φτάνουν στα δικαστήρια. Και αυτό είναι ολέθριο, διότι δεν ξέρεις. Είναι λάθος. Και συνήθως το μαθαίνουν τελευταίοι. Το μαθαίνουν τελευταίοι για να προστατεύσουν τα παιδιά τους και γενικά το διασυνμό των παιδιών. Δεν πάτε στη θέση τους όμως. Είπε κάτι πολύ σημαντικό, ότι δεν πιστεύαν οι γονείς στο παιδί. Συνήθως τα παιδιά που υφίστανται σεξουαλική κακοποίηση λένε πάντα την αλήθεια. Και καλό θα είναι πάντα όταν ένα παιδί. Μάλιστα. Επειδή ναι, το συγκεκριμένο παιδί δεν είναι τι ακριβώς είχε συμβεί. Απλά έλεγε δεν μπορεί να τραπώ. Μισό λεπτό, κυρία Παπαγιάννη, θα το πούμε το συμπέρασμα. Όλα αυτά συνέβαιναν μέσα στο δωμάτιο του σπιτιού. Και στις δύο περιπτώσεις μέσα στο δωμάτιο των παιδιών. Και στις δύο, και μάλιστα χωρίς να είναι κλειδωμένη η πόρτα. Οι γονείς ήταν εκεί όμως? Οι γονείς ήταν εκεί ή αποσίαζαν? Οι γονείς ήταν εκεί, αλλά δεν ενοχλούσαν κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Ναι, σωστό, για να μην διακόψουν το μάθημα. Δυστυχώς και εγώ είμαι μητέρα και έχω μια 16χρονη κόρη, ουδέποτε έχω ενοχλήσει κατά την ώρα του μαθήματος. Αυτό είναι γεγονός. Και με την καθηγήτρια το ίδιο μέσα στο σπίτι? Με την καθηγήτρια το ίδιο. Βέβαια εκεί είχαμε μια άλλη περίπτωση, λόγω του ότι η κυρία αυτή είχε δεθεί και συναισθηματικά με τον νεαρό και εκείνος την είχε ερωτευτεί. Του είχε πάρει ένα ξεχωριστό κινητό που δεν το εγνώριζαν οι γονείς. Εμείς κάναμε έλεγχο στις αναλυτικές του και δεν βλέπαμε καμία επαφή. Του είχε κάνει δώρο, δώρο. Είχαν 2 φορές την εβδομάδα μάθημα από 2 ώρες τη φορά. Στο οποίο βέβαια μπαίνανε σε διαδικασίες ερωτικές. Και σε όλο το άλλο χρονικό διάστημα επικοινωνούσαν ερωτικά με το κινητό και έβαζε το παιδί μέσω τηλεφώνου να έχουν ερωτική πράξη. Δηλαδή ήταν φοβερή η κατάσταση. Ο πατέρας βέβαια εξαγριώθηκε. Πόσο αντιληφθήκαν πόσο χρόνο το παιδί? 16, άριστος μαθητής με πρωταθλητισμό.
Και τελικά βέβαια. Σε όλα πρωταθλητισμό, Ναι. Κυρία Παπαγιάννη, πώς το καταλάβαν τελικά οι γονείς σε όλο αυτό? Ακούστε, στο συγκεκριμένο το 16χρονο το παιδί άρχισε να απομονώνεται από τις παρέες του, από τις εξόδους, να έχει κατακόρυφη πτώση στα μαθήματά του, δεν πήγαινε στην προπόνησή του. Όλοι θεωρήσαμε ότι κάπου μπορεί να έχει μπλέξει. Όταν έγινε λοιπόν γενικότερα ο έλεγχος και διαπιστώσαμε ότι το παιδί έξω από το χώρο του σπιτιού του δεν είχε τίποτα το επιλήψιμο, το μυαλό μας πήγε μήπως έχει μπλέξει σε τίποτα αιρέσεις ή σε τίποτα μαγείας, μήπως κάνει κάτι πράγματα, γιατί κλεινόταν πάρα πολλές ώρες στο δωμάτιό του και απαγόρευε ρητός στους γονείς του να τον ενοχλούν κατά τη διάρκεια που εκείνος ήταν στο χώρο του. Θεωρήσαμε λοιπόν μήπως είναι κάτι τέτοιο, βάλαμε κάποια κάμερα και διαπιστώσαμε όλα αυτά που σας έχω πει. Όλα που γινόταν εκεί πέρα. Να σας πω κάτι. Οι καθηγητές αυτοί κάνουν φροντιστήρια. Δυστυχώς η κυρία είναι και παραμένει σε λύκειο της Αττικής. Ο άλλος ο καθηγητής είναι και εκείνος. Ο άλλος δεν ήταν διορισμένος στο δημόσιο. Το μόνο που κάναμε σε αυτήν την περίπτωση, ενημερώσαμε το φροντιστήριο στο οποίο δίδασκε παιδιά. Και από εκεί και πέρα οι γονείς δεν ήθελαν να προβούν σε άλλες ενέργειες. Σημαίνει ότι θα διοριστεί κάποια στιγμή, ενδεχόμενα. Δυστυχώς. Και η άλλη κυρία δεν την καταγγείλαν, την άλλη κυρία, ωστόσο? Η άλλη κυρία έφτασαν στο να γίνουν μηνύσεις, γιατί ήταν πολύ εξαγριωμένος, αλλά τελικά απεσύρθησαν λόγω του ότι θα έπρεπε να μπει το παιδί. Καταρχήν δεν ενημερώθηκε. Όταν είναι ανήλικο δεν θα μπορούσε να κινηθεί διαφορετικά η διαδικασία. Ορίστε. Όταν είναι ανήλικο δεν θα μπορούσε. Οι γονείς πρέπει να κάνουν. Ναι, αλλά θα μπορούσε με εισαγγελική παρέμβαση όταν αρνούνται οι γονείς. Η ηλικία της κυρίας ποια ήταν? Είναι δημόσιος κίνδυνος. Διώκεται. Η ηλικία της κυρίας. Τα νομικά, δεν πειράζει, θα το πάνε στο δικηγόρο. 36, παντρεμένη και καθηγήτρια. Και χωρίς παιδί, χωρίς παιδί. Ήταν και παντρεμένη. Βεβαίως, με αξιωματικό του προσέλαβε βοηθό εκπλήρωση. αξιωματικό του στρατού. Με αξιωματικό του στρατού. Βεβαίως. Ο οποίος απουσίαζε. Απουσίαζε και δεν ενημερώθηκε κιόλας. Δεν ενημερώθηκε καν, τι εννοείται. Σας παρακαλώ. Δεν ενημερώθηκε καν, τι εννοείται. Δεν ταράχτηκε η οικογένεια. Δεν το έμαθε ποτέ. Αυτό δεν το ξέρω. Από ό,τι για να μην χαλά. Αρχικά γιατί πήγαμε και τη βρήκαμε στο σπίτι της παρουσία μου, οι γονείς και εγώ, γιατί φοβήθηκα μην εξελιχθούν, ξέρετε, πιο βίαιες καταστάσεις, γιατί ήταν πολύ εξαγριωμένος ο πατέρας και δικαιολογημένα. Ήταν μόνη της στο σπίτι, μας παρακάλεσε πάρα πολύ. Βέβαια έγιναν οι μηνύσεις, αλλά κατόπιν συνεννόησης με ψυχολόγο θεωρήθηκε ότι θα ήταν καλύτερο να επικαλεστεί προσωπικούς λόγους που παραιτείται από τα μαθήματα για να μην μπει το παιδί, το οποίο ήταν ερωτευμένο, σε μια διαδικασία ψυχολογικής ταλαιπωρίας. Ο αξιωματικός δεν έμαθε ποτέ τίποτα, λέτε. Δεν ξέρω αν οι γονείς αργότερα έκαναν κάποια τέτοια κίνηση. Την ημέρα που ήμουν εγώ εκεί πάντως, που είχαμε πάει σπίτι της, δεν παρευρίσκεται ο σύζυγος. Και θα κέρδιζε, εκδίκηση μόνο. Καλά, εντάξει, δεν τους ενδιαφέρει αυτό τους γονείς. Τι να τους ενδιαφέρει, το να μάθει. Όχι, το ζητούμενο των γονέων ήταν, ξέρετε τι, να αποσυρθεί ομαλά, το παιδί να θεωρήσει ότι η απομάκρυσή της ήταν δική της επιλογή, ότι δεν είχαν επέμβει οι γονείς. Και φυσικά στην άλλη περίπτωση θα είχε άσχημη μεταξύ τους σχέση. Θα δημιουργήσει πρόβλημα σχέση με τους γονείς. Θα είχε πρόβλημα. Το τραγικό ήταν στην άλλη περίπτωση που το παιδί ήταν 12 χρονών. Ήταν πολύ μικρό το παιδί. Εκεί σας είπα ότι και παραφύση. Όχι, δυστυχώς δεν χρησιμοποίησε το νεαρό για δική του ικανοποίηση. Δηλαδή απλά τον έβαλε σε μια ομοφιλοφιλική σχέση, χωρίς το παιδί να έχει γνώσεις και επιλογή πλέον. Μικρό ήταν το παιδί, εντάξει, μικρό ήταν το παιδί. Αλλά πάνω απ' όλα δεν χάλασε και η οικογένεια η άλλη, έτσι. Αυτό θα ήταν το ζητούμενο τελικά, κύριε Βαρεμένη. Όνομα του Θεού, τώρα μην... Εγώ δεν ξέρω, αν ήμουν μητέρα, δεν νομίζω ότι θα είχα σταματήσει έτσι. Δεν ξέρω βέβαια, εννοώ και είχα αντιμετωπίσει. Μητέρα είμαι ούτως ή άλλως, αλλά δεν ξέρω αν μου είχε συμβεί πώς θα το είχα χειριστεί. Νομίζω θα είχα αυτοδικία σίγουρα. Μάλιστα. Εντάξει, τι εντάξει δηλαδή. Πάση περιπτώσει, λέμε καμιά φορά, κοίτα τι συμβαίνει στην Αμερική. Βρε εδώ δίπλα σου να πούμε. Όχι, ξέρετε τι, αυτά εγώ είμαι 24 χρόνια στον χώρο. Από πλάνηση ανηλίκων, ανεξάρτητα αν είναι από την Ελλάδα. Καλά, αυτό είναι άλλο πράγμα. Ναι. Δεν είναι διαφορετικό. Έχουμε πάρα πολλές φορές. Να σε ευχαριστήσω, κυρία Παπαγιάννη. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ.